Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα εύκολο σουφλέ, γρήγορο φαγητό. Θα το κάνουμε με πίτες αραβικές για να μην καθόμαστε να ψήνουμε κρέπες κλπ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε από τη γέμιση. Έτσι, θα βάλουμε μισό κιλό τυρί που λιώνει. Εγώ έχω πάρει τυρί του τόστ. Εντάξει, έχω πει στην κοπέλα αντί να μου το κόψει φέτες να μου το κάνει τρίμα. Φθηνό είναι σχετικά. Λοιπόν, μισό κιλό τυρί, μία συσκευασία ζαμπόν. Η συνταγή είναι πανεύκολη όπως σας είπα, έτσι. Θα ανάψετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσης για να προθερμαίνετε. Και αυτά μέσα στο μπολ. Γέμιση μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, έτσι. Εγώ θα βάλω μπέικον, ζαμπόν, μανιτάρια, τυρί. Εσείς μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε άλλο θέλετε ή μπορείτε να βγάλετε και οτιδήποτε θέλετε. Είναι στα γούστα τα δικά σας. Λοιπόν, μπέικον. Και αυτά μέσα. Μία συσκευασία μανιτάρια, εντάξει. Θα βάλουμε πιπέρι, κάπνιστη πάπρικα, θα του δώσει γεύση και λίγο χρώμα, γι' αυτό τη βάζουμε. Εάν δεν έχετε δεν βάζετε, είναι απλά, σας το είπα και πριν. Ανακατευθύνουμε τα υλικά μας καλά όλα. Θα πάρουμε ένα ταψί τριαντάρι, έτσι. Θα βάλουμε ελαιόλαδο. ...40-50 γραμμάρια. Το βάζουμε εδώ στην άκρη. Θα πάρουμε μία πιτούλα. Βλέπετε, έχω βάλει στη μισή, θα κλείσω και θα κλείσω. Εντάξει, εάν θέλετε τώρα μπορείτε να γεμίσετε εδώ πέρα λιγάκι ακόμα με γέμιση. Έτσι κι αλλιώς η γέμιση μας είναι αρκετή. Όπως είναι βάζουμε στο ταψί. Εντάξει, παίρνουμε άλλη. Κλείνουμε, ξανακλείνουμε. Γεμίζουμε λιγάκι. Και ακουμπάμε. Βλέπετε πως το φτιάχνω. Ακουμπάτε τη μεριά που έχουμε ανοιχτή, την βάζουμε από τη μεριά του ταψιού. Λοιπόν, βάζουμε και την τέταρτη. Έχουμε δημιουργήσει ένα σταυρό. Εντάξει. Θα στρίψουμε ρολό
και με το κάτω μέρος θα το βάλουμε στη μέση του ταψιού. Γιατί το κάνουμε αυτό για να γεμίσει το ταψί μας. Εντάξει. Θα πάρουμε τώρα την τελευταία. Θα κλείσουμε. Θα κόψουμε στη μέση και θα βάλουμε στα δύο κομμάτια ώστε να γεμίσει το ταψί. Λοιπόν, το ταψί μας έχει γεμίσει, έχει περισσέψει λίγη γέμιση, δεν μας πειράζει καθόλου, θα τη βάλουμε και αυτή από πάνω, δεν πετάμε τίποτα. Ραγκάτο. Καλύπτεται την επιφάνεια επάνω. Το ραγκάτο που έβαλα είναι 250 γραμμάρια. Εδώ έχω τώρα 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Έτσι μπορείτε να βάλετε ό,τι κρέμα γάλακτος θέλετε. Έτσι, όχι ζαχαροπλαστικής, που είναι γλυκιά. Αλλά μπορείτε να βάλετε τη light. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, πάμε για ψήσιμο. Θέλουμε να πάρει ένα ωραίο χρώμα μόνο. Έτσι, γύρω στα 40 λεπτά στους 200 βαθμούς. 30 με 40 λεπτά να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Έτσι κι αλλιώς τα υλικά μας είναι όλα ψημένα. Έτοιμο το φαγητό μας. Γρήγορα, εύκολα, είναι πεντανόστιμο, το αφήνετε να κρυώσει λίγο και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!